τις αναμνήσεις από τη γιαγιά μου που μου έλεγε τις ιστορίες ότι ήρθανε ακριβώς έτσι όπως ήρθανε αυτοί οι άνθρωποι. Με εκείνες τις σκέψεις και εκείνες τις αναμνήσεις θεωρώ ότι κάνω κάτι για τους προγόνους μου. شعوري أنا وعائلتي نحن استضافونا عائلة من يونان. شعوري كتير شعور لا يوصف أبدا يعني ما فيني يعني إنه كنت مضيعة أمي يعني رجعت شفت أمي، كنت مضيعة أبوي رجعت شفت أبوي. Ένα βράδυ που καθόμασταν όλοι μαζί αγκαλιά, γιατί είναι παιδιά και έχουν ανάγκη από μια αγκαλιά, μου είπε η Εύη, θέλω να σε λέω μαμά και το Γιώργο μπαμπά, γιατί έχω αφήσει τους γονείς μου στη Συρία και δεν ξέρω αν θα τους ξαναδώ. Θέλω να έχω μια μαμά και ένα μπαμπά. وقت راح يجي سفري راح أتسافر راح أرجع أفقد أهلي من جديد لأني أنا كتير بشكل مو طبيعي تعلقت بماما الفتري. Μαγειρεύει φανταστικά και τρώμε, είναι το κάτι άλλο. Αυτό το παιδί έχει χρυσά χέρια, όπου και να πάει δεν θα χαθεί, είναι πολύ άξιο παιδί. Μακάρι να μπορούν πολλές οικογένειες να πάρουν στα σπίτια τους να φιλοξενήσουν οικογένειες από τα κάμπ που περνάνε άσχημα, έρχεται χειμώνας και θα γίνουν πάλι μικρές ειδωμένες. Εγώ κάθομαι εδώ στην άκρη, κανονικά. Είμαστε μια οικογένεια, με μια λέξη. Η μέρα τούτη που είναι εορτή, ας κάνουμε όλοι μας μια ευχή. Η ειρήνη επάνω να έχει γη, να ζουν ονειμένοι όλοι οι λαοί.